Γεια σας, είμαι η Madame Ginger και βρισκόμαστε πάλι στην κουζίνα των Μήλων Αγίου Γεωργίου για άλλη μία Love to Bake Day. Σήμερα η μέρα είναι αφιερωμένη στους ερωτευμένους. Μαγειρεύουμε για τον Άγιο Βαλεντίνο και φτιάχνουμε ένα γρήγορο και λαχταριστό γλυκό με 5 υλικά σε 3 απλά βήματα για τους αγαπημένους μας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Περιμένουμε το βούτυρο να λιώσει και να κάψει. Μόλις γίνει αυτό, θα το βγάλουμε από τη φωτιά και θα βάλουμε μέσα τη σοκολάτα για να λιώσει. Αφού ανακατευτεί καλά και λιώσει η σοκολάτα, το αφήνουμε στην άκρη να κρυώσει και ανακατεύουμε σε ένα μπολ τα αυγά και τη ζάχαρη. Και αφού τα ανακατέψουμε, ρίχνουμε μέσα τη σοκολάτα με το βούτυρο. Αφού ανακατευτεί καλά, προσθέτουμε το πιο σημαντικό υλικό. Κοσκινισμένο αλεύρι για όλες τις χρήσεις, ένα αλεύρι που όλοι πρέπει να έχουμε πάντα στο ντουλάπι μας. Τόσο γρήγορα και εύκολα ένα νόστιμο σουφλέ σοκολάτας για το βράδυ του Αγίου Βαλεντίνου. Θα γεμίσουμε τα μπολάκια μας και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Πάμε για φούρνο. Τα σουφλέ σοκολάτας έχουν φουσκώσει υπέροχα και μέσα είναι ζουμερά όπως πρέπει. Απολαύστε το βράδυ του Αγίου Βαλεντίνου με τους αγαπημένους σας.